Hi guys, Χρήστος εδώ. Κάνω ένα βίντεο τώρα. 6 πράγματα που μου αρέσουν. Ωραία. Πάμε με το πρώτο πράγμα που μου αρέσει. Μου αρέσει το PlayStation, να παίζω PlayStation. Παίζω παιχνίδια όπως Mortal Kombat, PES 17, Pro 17 και NBA 2K17. Αυτά τα παιχνίδια έχω στο PlayStation, δεν έχω άλλα. Και που λέτε, μου αρέσει πολύ το Mortal Kombat, ειδικά και το Grand Theft Auto μου αρέσει. Και που λέτε αυτά, παιδιά. Πάμε στο δεύτερο πράγμα που μου αρέσει τώρα. Το δεύτερο πράγμα που μου αρέσει είναι να πηγαίνω βόλτες, να παίζω μπάλα, να παίζω μπάσκετ, να πηγαίνω βόλτες με τους φίλους μου και με τις φίλες μου. Αυτά. Πάμε στο τρίτο πράγμα. Να παίζω στο κινητό μου παιχνίδια, να ανεβάζω βιντεάκια, να ακούω τραγούδια και αυτά οι μαλακίες. Πάμε στο τέταρτο πράγμα. Το τέταρτο πράγμα μου αρέσει να παίζω ποδόσφαιρο, όπως είπα και προηγούμενος. Να παίζω ποδόσφαιρο. Είμαι πολύ καλός στο ποδόσφαιρο, είμαι πηγαίνει και σε ομάδα στο πρωτάθλημα της Καλυθέας. Πήραμε το πρωτάθλημα πέρσι πήραμε το πρωτάθλημα. Αυτά. Πάμε στο πέμπτο πράγμα που μου αρέσει, το μπάσκετ. Μ' αρέσει το μπάσκετ. Τώρα να σας πω το μπάσκετ. Μ' αρέσει το μπάσκετ, όχι πολύ, λίγο μου αρέσει, ας πούμε. Μ' αρέσει αυτά. Πάμε στο έκτο πράγμα και τελευταίο. Μ' αρέσει το Grand Theft Auto. Είναι πολύ ωραίο το Grand Theft Auto, αν το έχετε παίξει σαν gamers, ας πούμε, το έχετε παίξει. Μ' αρέσει το Grand Theft Auto που έχει τους ήρωες, έχει τις ληστείες, τα σκοτωμούς. Και το Assassin's Creed μου αρέσει, και το Uncharted, και το Call of Duty, και το Assassin's Creed. Αυτά guys, κάντε ένα like, κάντε ένα share κάτω στο βίντεο, ένα comment, γράψτε με ένα comment αν σας άρεσε το βίντεο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο guys. Αυτά, bye!